είναι σε μια ηλικία, ας πούμε, 7 χρονών τότε, 7-8 εκεί. Και είχαμε, ας πούμε, πηγαίναμε σχολείο και δεν είχαμε παπούτσια να βάλουμε. Πηγαίναμε στην πόλη. Ναι. 12 χρονών ήμουνα που πήρανε παπούτσια και έβαλα. Εδώ μεταξύ είχαμε την πείνα, δεν είχαμε να φάμε, τη γύμνια και είχαμε. Πόσα και το άτομα ήσασταν στην οικογένεια? Ήμασταν 9 παιδιά, ναι, και στη ζωή είχαμε μείνει 7, 2 πεθάνανε μωρά. Μετά μια αδερφή μου πήγε να κόψει σίκα από μια σικιά και ήταν πάνω σε ένα τοίχο και από τον τοίχο είχε γκρεμό και πέφτει και χτύπησε εδώ και πέθανε. Νοσηλεύτηκε, ας πούμε, λίγο καιρό, αλλά πέθανε μετά το 1946. Λίγο μετά την κατοχή. Ναι. Αυτά. Θυμάστε τι τρώγατε στην κατοχή? Χόρτα κοπηλιά. Χόρτα τρώγαμε. Ψωμί δεν είχαμε πολλές φορές. Είχαμε 2 προβατάκια, 3 και αν είχαμε λίγο τυράκι, τα χόρτα. Το καλύτερό μας ήταν τα χαρούκια όταν λέγαμε. Όπως είναι οι σοκολάτες τώρα. Και είχατε το χαρούκι. Από την πείνα, ναι. Και τι μου είπατε με τους Γερμανούς με τα όπλα? Ναι. Κατεβαίναμε κάτω στην πηγή. Είχα μια πηγή και είχε 3 κουτσουνάρες και τρέχανε το νερό και κάτι πλατάνια, πελώρια. Πηγαίναμε τώρα σαν παιδιά εκεί και παίζαμε. Οι Γερμανοί ερχότανε και βγάζανε τα ρούχα από τη μέση και πάνω και πηγαίνανε με σαπούνια και πλενότανε. Αλλά είχε άλλους που κόβανε τα πλατάνια και κόβανε τα ξύλα και τα βάζανε για τα μαγειρία που μαγειρεύανε και τρώγανε, ας πούμε. Και κάποια ώρα έρχεται ένας Γερμανός και που παίζαμε τα παιδιά, λέει πίκουλα, κόμου και μας μάζεψε όλα εκεί. Μετά έπιανε τα κομμάτια, τα ξύλα που είχε κόψει και έβαζε 2 στο κάθε παιδί να τα πάει κοντά εκεί που ερχόταν το αυτοκίνητο στο δρόμο. Στο τέλος πήγε να μου δώσει και εμένα, τα οποία εγώ ήμουνα και μικρός τότε, πολύ μικρός και αρνήθηκα και αφήνει τα ξύλα που κράταγε και πλυνάει το όπλο και με σημάδευε. Αλλά δεν ξέρω πώς του ήρθε. Μετά είδε που έκλαιγα και αυτά και μου λέει πάρτι πίκουλο και με έδιωξε. Θυμάμαι και πηγαίνανε στα σπίτια και είχαν έρθει στο σπίτι το δικό μας και είδανε 2 τραπέζια. Εκεί σαλόνι και κρεβατοκάμαρα και κουζίνα δίπλα. Λοιπόν, το ένα τραπέζι γράψανε γράμματα από κάτω, το καλό, το τραπέζι το πιο καλό, και είχε και 2 βόδια ο πατέρας μου συγχωρεμένος και ήρθανε μετά άλλη παρέα γιατί ρωτάγανε ποιος έχει 2 γελάδια, ποιος έχει αυτά, εκείνα και ερχότανε, ας πούμε, η παρέα οι άλλοι και πήραν το τραπέζι, πήρανε το βόδι το ένα, το φάξαν και το φάγανε. Αυτά, παιδιά, αυτά θυμάμαι.